Τι πιστεύετε ότι κάνει ένα επιχειρηματία outlier, ιδιαίτερα πετυχημένο? Ένα κομμάτι είναι σίγουρα η θέληση, η ανθεκτικότητα, όπως το είπες. Είναι η ευελιξία. Δηλαδή, πρέπει να είσαι ευέλικτος, να μπορείς να αλλάζεις και εσύ ο ίδιος, αλλά και να μπορείς να προσαρμόζεσαι στις καταστάσεις. Και τρίτο, είναι σίγουρα το τι σε κινητοποιεί από πίσω και πόσο θες να πετύχεις αυτό, θα έλεγα. Αυτά τα τρία πράγματα. Καλωσορίσατε στην 5η σεζόν και το τρίτο επεισόδιο των Outliers, της σειράς podcast της Endeavor Greece που φιλοξενείται στα γραφεία μας. Εδώ ανακαλύπτουμε ιστορίες ανθρώπων που διαμορφώνουν το μέλλον και επαναπροσδιορίζουν την επιχειρηματικότητα. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Ηλία Σούση και Πέτρο Σάγκο, ιδρυτές της Wikifarmer, μιας παγκόσμιας πλατφόρμας που βελτιώνει τις συνθήκες και τη διαφάνεια στον αγροτικό τομέα, δημιουργώντας δίκαιες ευκαιρίες για όλους τους παραγωγούς. Ηλία και Πέτρο, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Καλώς σας βρήκαμε. Ακούσουμε το πολύ ενδιαφέρον story του Wikifarmer. Θέλετε ένας από τους δυο να μας πει τι είναι το Wikifarmer σε πολύ λίγες σειρές? Ναι, στην ουσία το Wikifarmer είναι μια πλατφόρμα που απευθύνεται στους παραγωγούς καταρχάς και προσπαθεί πρώτον να τους εκπαιδεύσει. Έτσι, οπότε έχουμε δημιουργήσει κάτι σαν το Wikipedia του αγροτικού τομέα, όπως μας ανέφερε έτσι ο ΦΑΟ πριν από λίγα χρόνια. Μεγάλη μας τιμή. Και όλο αυτό το μετεξελίξαμε σε ένα marketplace που βοηθάει πάλι τους παραγωγούς να πουλήσουν τα προϊόντα τους κατευθείαν σε B2B αγοραστές. Έτσι, μεγάλες επιχειρήσεις, μεγάλες εισαγωγικές εταιρείες και σε βιομηχανικές μονάδες. Να πάμε λίγο στα που ξεκινήσατε στα παιδικά σας χρόνια. Ξέρω καταρχάς ότι είστε και οι δύο παιδικοί φίλοι. Είμαστε φίλοι από τον Νηπιαγωγείο και το δημοτικό. Στα μέσα του γυμνασίου ο Ηλίας άλλαξε σχολείο, αλλά κρατήσαμε επαφή. Σε ποια Αθήνα? Στην Αθήνα, ναι. Αθήνα. Είμαι γεωπόνος, προέρχομαι από μια οικογένεια που είμαστε όλοι γεωπόνοι και κατά τη δεκαετία του 80 οι γονείς μου έχουν ακόμα μια επιχείρηση η οποία παράγει σπόρους. Την εποχή εκείνη παρήγαγε σπόρους καλαμποκιού, σιταριού και κρυθαριού και έτσι βρέθηκα από αρκετά μικρή ηλικία σε ένα περιβάλλον όπου καθημερινά ήμουν εκτεθειμένος σε χιλιάδες συζητήσεις που αργότερα συμμετείχα και εγώ σαν ενήλικας, όχι μόνο μεταξύ αγροτών αλλά και άλλων stakeholders, εταίρων του αγροτικού τομέα. Και καθώς μεγάλος ας πούμε και πέρασα θα έλεγα τα 30, σαν ιδιώτης, σαν χρήστης, χρησιμοποιούσα καθημερινά πλατφόρμες για το πώς θα κλείσω το φαγητό μου, πώς θα βρω ταξί κτλ. Άρχισε μέσα μου να με τρώει γιατί δεν υπάρχει στον αγροτικό τομέα μια πλατφόρμα η οποία να γεφυρώνει πάρα πολλά πράγματα και να ομογενοποιεί την πληροφορία, να φέρνει ταχύτητα στις συναλλαγές, να φέρνει ασφάλεια, διαφάνεια. Όπως ας πούμε κάποιες άλλες πλατφόρμες εισέβαλαν βία σε κάποιους τομείς όπως το ταξιδιωτικό travel industry και κατευθείαν έφεραν πραγματικά μια ασφάλεια στις συναλλαγές, ένα price transparency. Άρχισε να με τρώει μέσα μου γιατί δεν υπάρχει κάτι τέτοιο στον αγροτικό τομέα και άρχισα τότε να συζητάω με τον Ηλία περίπου στο τέλος του 2016 εάν έχει νόημα δύο νέοι άνθρωποι που είχαν τότε μια δουλειά, μια πορεία και είχαν και το πρώτο τους παιδάκι, δεν μπορούσαν να πειραματίζονται και πάρα πολύ. Εάν έχει νόημα να αφιερώσουν τη ζωή τους σε κάτι τέτοιο, πάντα με τη λογική να λύσουμε ένα πραγματικό πρόβλημα. Το πρόβλημα έγκυται στο γεγονός ότι σε κάθε περιοχή, σε κάθε καλλιέργεια υπάρχει ένα φαινόμενο το οποίο λέγεται ολιγοψώνιο. Είναι λίγοι οι αγοραστές και δεν δημιουργούν μια δίκαιη τιμή, ένα δίκαιο περιβάλλον για τους αγρότες, οι οποίοι καταλήγουν σε ένα σπιράλ όπου δεν παίρνουν το μερίδιο της αξίας που τους αναλογεί, δεν μπορούν να εκμοντερνήσουν την παραγωγή τους και να πάνε παρακάτω. Συζητώντας όλα αυτά με τον Ηλία, ο οποίος τότε ήταν διευθυντής στην Google Ελλάδος, αποφασίσαμε σε μία ώρα να ξεκινήσουμε το Wikifarmer σε αυτό το άγνωστο ταξίδι, δεν ξέραμε που θα μας βγάλει και όμως μέχρι τώρα είναι πολύ συναρπαστικό. Ηλία, εσύ? Ναι, να συμπληρώσω καταρχάς ότι καθόμαστε και στο ίδιο θρανείο, δηλαδή υπάρχουν πολλές ιστορίες, τις οποίες δεν μπορούμε να μοιραστούμε εδώ πέρα. Η δικιά μου ιστορία είναι ότι μετά συνέχεια και εγώ πρόγραμμα μια οικογένεια που έχει έτσι, επιχειρηματική δραστηριότητα σε τελείως διαφορετικό τομέα, στο χώρο των ρούχων. Οπότε μεγάλωσα και εγώ έτσι ανάμεσα σε πολλές συζητήσεις, τσακωμούς για την επιχείρηση. Αλλά ήταν πάντα έτσι κάπως μέσα μου. Άρχισα να κάνω διάφορες ιδέες από το Λύκειο. Μετά, όταν πήγα στην ΑΣΟΕ, άρχισα και σκεφτόμουν ιδέες από πολύ απλές, να ανοίξει μια κρεπερή ή οτιδήποτε, μέχρι πιο πολύπλοκες και τελικά έφυγα, έκανα ένα MBA στο INSEAD
Και επιστρέφοντας, έπιασα δουλειά στην Google, όπου πάλι ήταν αρκετά επιχειρηματικό το περιβάλλον, γιατί ήμασταν λίγα άτομα. Στηνόταν στο γραφείο στην Ελλάδα, ήταν έτσι πολύ επιχειρηματικό. Στην Google πόσο καιρό κάθεσαι και με τι ασχολείσαι? Ναι, στην Google ασχολήθηκα κυρίως με λίγο την ανάπτυξη του χώρου οικοσυστήματος των διαφημιστικών εταιριών και ταυτόχρονα λανσάραμε και το YouTube εδώ στην Ελλάδα, γιατί εμπορικά, γιατί τότε δεν υπήρχε ελληνική έκδοση του YouTube, ήταν μόνο διεθνής, οπότε έτσι είχε μια πολύ ωραία ενασχόληση με εταιρείες μουσικής, με δικαιώματα και από την άλλη πλευρά να λανσάρουμε διαφημιστικά προϊόντα του YouTube. Και έμεινα μέχρι όταν ξεκινήσαμε το Wikifarm, λίγο μετά που πήραμε την πρώτη χρηματοδότηση δηλαδή, μέχρι το 2021, ενώ παράλληλα βέβαια από το 2016 ασχολούμαι και με το Wikifarm, το ήξερε δηλαδή η Google. Γιατί είχε φτάσει σε ένα σημείο που πλέον η εταιρεία δεν ήταν τόσο επιχειρηματική, παρόλο που ήταν ένα φοβερό σχολείο για να μάθεις ό,τι είχε να κάνει με το digital οικοσύστημα, που στη συνέχεια ενθουσιάστηκα δηλαδή όταν ήρθε ο Πέτρος και μου είπε αυτή την ιδέα. Αρχικά του να φτιάξουμε το Wikipedia του αγροτικού τομέα, νόμιζα ότι ήταν τρελός. Λέω αυτό θα υπάρχει, αποκλείεται να μην υπάρχει εν έτη 2016-2017 αυτό το πράγμα. Παρόλο αυτά δεν υπήρχε και λέω αυτό είναι τελείως, δηλαδή πρέπει να φύγεις. Πάντως εγώ βλέπω ότι υπάρχει το entrepreneurial, το επιχειρηματικό δαιμόνιο μέσα, για το οποίο πάντα και οι οικογένειες μας το περνάνε. Αν μεγαλώνει κάποιος με επιχειρηματίες ή ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό που ασχολούμαστε, νομίζω ότι έχει παίξει ξεκάθαρο ρόλο. Την πραγματική επιχειρηματικότητα πραγματικά την παίρνεις από τις μικρότερες δουλειές που μπορεί να έχει δουλέψει, είτε σε οικογενειακή επιχείρηση, είτε σε κάποιες εμπειρίες που είχα παλιότερα σε εταιρείες 8-9 ατόμων. Εκεί θεωρώ παίρνεις την πραγματική εμπειρία. Και εντάξει, εγώ προέρχομαι από ένα επιχειρηματικό παρελθόν, το οποίο είχε και πολλές δυσκολίες με τους γονείς μου και έλεγα κάποια στιγμή ότι δεν θέλω να πάω να μείνω κάπου safe και να παίρνω καλά λεφτά, ασφαλές, συγγνώμη, να παίρνω καλά λεφτά και δεν θέλω να ξαναμπλέξω, αλλά δεν μπορούσα να το βγάλω από μέσα μου με τίποτα. Δηλαδή συνέχεια σκεφτόμουν ιδέες. Και μόλις ήρθε αυτή η ιδέα, λέω: αυτή είναι η ιδέα. Πρέπει δηλαδή, θα μπορούσα να πω ότι θα κατηγορήσω τον εαυτό μου να έρθει μια τέτοια ιδέα και που μπορεί να γίνει παγκόσμια εταιρεία και να μην την κάνουμε. Ποια είναι η ιδέα, ποια είναι τα πρώτα βήματα του Wikifarmer? Τα πρώτα βήματα του Wikifarmer ήταν να φτιάξουμε την Wikipedia του αγροτικού τομέα. Αυτό συνέβη γιατί ένα τρομερό κενό που είχα δει εγώ ήταν ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο κενό το τι παράγουν τα πανεπιστήμια και το τι μπορούν οι αγρότες να καταλάβουν και να εφαρμόσουν. Σε κάποιο βαθμό αυτό που επιχείρησε να κάνει το Wikifarmer στην αρχή το κάνουν κάποια ιδρύματα στην Αμερική χρηματοδοτούμενα από πανεπιστήμια που λέγονται Extension Centers, που σε εύπεπτο λεξιλόγιο προσπαθούν να δώσουν όλη την τελευταία τεχνολογία στους αγρότες, αλλά πάλι είναι πάρα πολύ τοπικά, δηλαδή στην Αριζόνα, ξέρω εγώ, είναι για καλαμπόκι, είναι 2-3, είναι πολύ τοπικά σε πολύ περιορισμένες καλλιέργειες. Εμείς τότε, αρχές του 2017, βγάλαμε κάποιους οδηγούς καλλιέργειας σε πάρα πολλές γλώσσες. Η ιδέα έγινε validated αμέσως, δηλαδή την πρώτη εβδομάδα έπεσε ο σερβερ, είχαμε χιλιάδες επισκέψεις από παντού, αλλάξαμε σερβερ, πήγαμε σε μεγαλύτερο. Δεκάδες χιλιάδες ερωτήματα μέσω emails κτλ. Και από προηγμένες χώρες, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, που λες δεν γίνεται εκεί να μην υπάρχει σε μια υπερδύναμη κάποιο εντεταλμένο ίδρυμα να πει πως θα καλλιεργηθεί κάτι, και όμως δεν υπήρχε για αρκετές καλλιέργειες. Υπάρχουν για τις core βέβαια, τα σιτηρά που έχουν κτλ. Επομένως, τα πρώτα χρόνια το Wikifarmer κάλυπτε μόνο το κομμάτι της πληροφορίας. Ήταν ένα site που μπορούσες να μπεις, να διαβάσεις ένα άρθρο, να προσκομίσεις το δικό σου, να κάνεις edit κάποιο άρθρο στα πλαίσια της Wikipedia, και αυτό άρχισε να μεγαλώνει. Το κάναμε στην αρχή σε 3-4 γλώσσες, μετά υπήρχε ανάγκη να το κάνουμε σε περισσότερες. Φτάσαμε 12-13 γλώσσες, αυτή τη στιγμή είμαστε 17. Σε 17 γλώσσες, ακόμα και στα βιετναμέζικα και ινδονησιακά, έχουμε αρκετά μεγάλο traffic. Αλλά η αρχική γνώση είναι πράγματα που ξέρεις. Οι αρχικές πληροφορίες, ναι, ήταν πράγματα που κάτσαμε και γράψαμε μαζί. Καθίσατε και τα γράψατε. Ναι. Θεωρώ ότι κάθε πλατφόρμα πρέπει να έχει μια κρίσιμη μάζα πριν το δώσει στο crowd, στο κοινό. Και αυτό μας βγήκε, πέτυχε δηλαδή από πάρα πολύ νωρίς. Φαινόταν ότι εδώ κάτι υπάρχει. Έξω και το Wikifarmer από εκεί. Ναι, από εκεί βγήκε το όνομα και βασικά ήταν και μέρος της στρατηγικής να συνεχίσουμε να επενδύουμε στο περιεχόμενο πρώτα, γιατί το marketplace το σκεφτήκαμε σε δεύτερο στάδιο. Αλλά λέμε, OK, ας φέρουμε περισσότερο traffic για να αρχίσει να πηγαίνει μετά, οργανικά οι αγρότες να μεταβαίνουν από τη βιβλιοθήκη στο marketplace, το οποίο λασαρίστηκε αρκετά αργότερα.
Πώς πηγαίνουμε από το Wikipedia στο Marketplace, ποια είναι η διαδικασία εκεί, φαντάζομαι ότι έρχεστε σε επαφή με πολλούς αγρότες μέσα σε αυτή τη διαδικασία και αρχίστε και βλέπετε και άλλα κενά μέσα στις ανάγκες που έχουν. Για μένα αυτό το νοητικό βήμα ήταν αυτονόητο, διότι με όποιον αγρότη και να μιλήσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Δανία μέχρι την Νοτιοανατολική Ασία, θα σου πει ότι το μεγαλύτερο του πρόβλημα είναι αυτό. Πώς να διαθέσει το προϊόν του σε ένα μεγαλύτερο κοινό. Οι περισσότεροι είναι small holders, δηλαδή δεν έχουν αποθηκευτικούς χώρους να μπορέσουν να συγκομίσουν, να το αποθηκεύσουν και να διαπραγματεύονται κανένα χρόνο. Πρέπει μέσα σε 5-10 μέρες να το διώξουν. Επομένως για μένα ήταν αυτονόητο αυτό. Εξεπλάγιν που δεν ήταν για όλους. Φερρυπίν, είχαμε πάει σε κάποιον επενδυτή και μας λέει: έχετε τόσο traffic, τόσους εκατοντάδες χιλιάδες αγρότες, βάλτε κανένα Google Form να δείτε αν ενδιαφέρεται κανένας. Και αν είναι αγρότες πραγματικά αυτοί. Και λέω όμως, μα τι λέει τώρα. Η Endeavor είναι σε secondary αγορές και έχουμε πολύ, πολύ μεγάλη έκθεση στο τι συμβαίνει στις δευτερογενείς αγορές του κόσμου. Η αντίληψή μου είναι ότι τέτοια marketplaces μεταξύ farmers και οποιοδήποτε buyer υπάρχουν συνήθως σε αγορές οι οποίες είναι κατακαιρματισμένη αγορά, έχει πολλούς ενδιάμεσους. Ισχύει αυτό, είναι κάτι το οποίο έχει περισσότερο νόημα σε αγορές οι οποίες είναι δύσκολες και μάλλον καταλαβαίνει και κανείς πού θα πρέπει να περιμένει το Wikifarmer. Ισχύει ξεκάθαρα και γι' αυτό και νομίζω ότι και η δικιά μας επιτυχία ήρθε από τις αγορές της Μεσογείου που είναι κατακαιρματισμένη η παραγωγή. Τα υπόλοιπα marketplaces που έχουν δημιουργηθεί είναι κυρίως σε χώρες όπως η Ινδία που είναι πολύ πιο κατακαιρματισμένη, η Αφρική όπως ανέφερες και εσύ, η Λατινική Αμερική. Οπότε ναι, ισχύει ότι πρέπει να είναι έτσι δομημένη η αγροτική οικονομία που να έχει είτε προϊόντικά είτε όσον αφορά τους αγρότες αυτούς καθ' αυτούς να είναι κατακαιρματισμένοι. Ναι. Πώς είναι τα πρώτα βήματα, ποιο είναι το reaction της αγοράς, ποιες είναι οι δράσεις του κοινού που έχετε μέσα? Εντάξει, οι πρώτες δυσκολίες ήταν και λόγω του καιρού που λανσάραμε το Marketplace. Καταρχάς, λανσάραμε το Marketplace να συνδέσουμε αγρότες με πιο μικρές επιχειρήσεις, ξενοδοχεία, εστιατόρια, κάποιους χονδρέμπορους. Ωστόσο, η πρώτη δυσκολία ήταν ότι έρχεται ο κορονοϊός. Οπότε δεν μπορείς να μιλήσεις για B2B γιατί κλείνουν όλες τις επιχειρήσεις σε πρώτη φάση. Οπότε μετατράπηκε το Marketplace σε B2C για ένα διάστημα. Okay. Γιατί τα σούπερ μάρκετ δεν μπορούσαν να εξυπηρετήσουν, γιατί υπήρχαν διάφορες δυσκολίες. Οι αγρότες και οι παραγωγοί θέλουν να πουλήσουν το προϊόν για να μην χαλάσουν. Οπότε περάσαμε ένα πολύ ωραίο δίμηνο με B2C δραστηριότητα που την κρατήσαμε για χρόνια. Ενώ ωραίο δίμηνο από την άποψη ότι έφερε πολλές πωλήσεις. Απευθείας ή μέσω κάποιων διανομέων. Των κλασικών. Ναι. Και στη συνέχεια ξανά άνοιξε η αγορά, ξανά έκλεισε. Οπότε η πρώτη δυσκολία νομίζω ήταν αυτό το on and off, το οποίο και επενδυτικά δεν βοήθησε καθόλου. Αλλά και απ' την άλλη δεν μας έδινε και εμάς μια ένδειξη του πώς να βελτιώσουμε το marketplace, τι καινούργια προϊόντικά πάνω στην πλατφόρμα, τι να λανσάρουμε, τι καινούργια features. Ήταν δύσκολο. Γιατί δουλεύατε σε κάτι το οποίο δεν βλέπατε αυτός ως το επόμενο βήμα στο μέλλον. Έτσι. Οπότε δουλεύατε σε κάτι το οποίο. Ναι, δεν ξέραμε. Γιατί έκλεινε η αγορά. Έχεις πελάτες, σταματούσαν να αγοράζουν. Δεν μπορούσε να κάνεις κάτι για αυτό το πράγμα. Οπότε ούτε να κάνεις μεγάλες αλλαγές, γιατί υπήρχε αυτό με τα lockdowns, το οποίο άλλους τους ωφέλησε πάρα πολύ. Στην περίπτωση του B2B marketplace, νομίζω, ειδικά όταν το λασάρεις, άμα ήμασταν ήδη στημένοι, μπορεί να ήταν πολύ χρήσιμο. Αυτό ήταν η πρώτη δυσκολία. Η δεύτερη δυσκολία μετά ήταν να μπορούμε να βρούμε χρήματα, γιατί παρόλο που ήταν από τις πιο ζεστές, ας το πούμε, περιόδους για τα startups, τα venture capitals, υπήρχαν πάρα πολλά κεφάλαια, όλοι επενδύανε. Πρώτον, η Ελλάδα ακόμα δεν ήταν τόσο μέσα στην εικόνα, αλλά ακόμα χειρότερα ο αγροτικός τομέας ήταν εκτός εικόνας. Και πόσο μάλλον ένα marketplace του αγροτικού τομέα. Σηκώσατε το πρώτο γύρο χρηματοδότηση από ποιους, πώς Καταρχάς, τα πρώτα χρήματα σηκώσαμε από ένα φίλο έτσι, που είναι και τον θεωρούμε σαν τρίτο co-founder, αλλά δεν είναι active, αλλά λίγα χρήματα. Και στη συνέχεια τον πραγματικό πρώτο γύρο το σηκώσαμε από κάποιους angel investors αρχικά και μετά μπήκε και ένα ελληνικό funding μεταβάλλον. Το οποίο δείχνει ότι και τελικά και εμένα η γνώμη μου είναι ότι ας πούμε είμαστε στην Αγγλία, εκεί θα ήταν η λύση. Επειδή είμαστε πολύ early stage, σε πολύ πρώιμο στάδιο, εγώ θα το έλεγα pre-seed. Εδώ δεν υπήρχε τουλάχιστον μέχρι τότε δυνατό οικοσύστημα αγγέλων επενδυτών. Έτσι, οπότε κάτι που είναι στην Αγγλία υπάρχει, στη Γερμανία υπάρχει. Και η αλήθεια είναι ότι εμείς περισσότερο ξένους που έρχονται και κάνουν διακοπές εδώ αγγέλους βάλαμε παρά
κάποιους Έλληνες. Οπότε έτσι σηκώσαμε τον πρώτο γύρο. Και κάποια ονόματα αρκετά εντυπωσιακά και με έναν τρόπο που δίνουν και μια ψήφο εμπιστοσύνης ότι κάτι με διεθνείς προοπτικές μπορεί να χτιστεί εδώ. Σωστό, γιατί και από την αρχή το πουλούσαμε με διεθνείς προοπτικές. Δεν ήταν ο σκοπός μας να μείνει στην ελληνική αγορά. Είναι μικρή η ελληνική αγορά για αυτό το που προσπαθούμε. Ακριβώς. Και ίσως αυτό δυσκολεύονταν το οικοσύστημα να πιάσει. Γιατί κάθε ιστορία επιτυχίας σε εκπαιδεύει και σε βοηθάει να καταλάβεις τι είναι εφικτό και τι δεν είναι εφικτό. Ναι, σίγουρα. Σίγουρα, αλλά και στην Ελλάδα δεν υπάρχει λογική ακριβώς του angel investing. Τώρα αρχίζει και δημιουργείται. Βλέπω αρκετές δηλαδή δραστηριότητες. Μιλούσαμε δηλαδή, με παραδοσιακούς Έλληνες επιχειρηματίες, οι οποίοι όταν τους έλεγες την αξία που θες να πετύχεις, σου λέει: μα έχεις 0-0, πώς θες να. Δηλαδή, μπορεί να θέλουν να σου δώσουν 20-30 χιλιάδες και να πάρουν 80% ή 50% της εταιρείας. Οπότε νομίζω ότι εκεί κάπου ήταν το κρίσιμο σημείο που μπορέσαμε και βρήκαμε ανθρώπους, ναι, όντως που λες διεθνούς εμβέλειας πιστέψαν σε εμάς και φυσικά κάποιους πολύ σημαντικούς Έλληνες. Και όλο αυτό μας οδήγησε να μπορέσουμε αρχικά να αποδεικνύουμε ότι το μοντέλο δουλεύει, γιατί στήσαμε μια ομάδα. Έτσι, μέχρι εκείνη τη στιγμή ήμουνα εγώ σχεδόν part-time. Ο Πέτρος, ήμασταν 3-4 άτομα, δεν ήταν 3 άτομα και ήταν δύσκολα. Οπότε με το που στήσαμε ομάδα άρχισε το μοντέλο να φαίνεται ότι έχει επιτυχία, ότι υπάρχει εδώ πέρα κάποιο case. Και στη συνέχεια ήρθε η δεύτερη επένδυση που μας έχει φτάσει στο σημείο που μας έχει φτάσει σήμερα. Για να κλείσουμε και λίγο τους κύκλους επενδύσεων, είναι μια επένδυση η οποία μπαίνει το Point 9, είναι η πρώτη του επένδυση στην Ελλάδα. Σωστό και αυτό. Μπορείτε να μας πείτε λιγάκι τι είναι αυτό που αγόρασε. Έχει αξία οι πρώτες επενδύσεις ενός fund στην Ελλάδα, έχουν αξία να τις καταλαβαίνουμε και να τις πολλαπλασιάζουμε. Καταρχάς, είναι ένα fund πάρα πολύ επιστημονικό. Νομίζω καθοδηγεί τη βιβλιογραφία στο τι συμβαίνει στα B2B marketplaces. Πιστεύουν πάρα πολύ ότι οτιδήποτε κάνουμε σαν ιδιώτες θα γίνεται και σε ένα περιβάλλον εταιριών και κάθε στιγμή που μιλάμε κάποιοι άνθρωποι βγαίνουν στη σύνταξη και γίνονται decision makers στη θέση τους, κάποιοι άνθρωποι 30, 35, 40 οι οποίοι στη ζωή τους όλα τα κάνουν με εφαρμογές, άρα και μια απόφαση για μια αγορά στην επιχείρησή τους θα την κάνουν μέσα από πλατφόρμες. Πιστεύουν πάρα πολύ στην ελληνική επιχειρηματικότητα και είναι εδώ και κοιτάνε πάρα πολλά μοντέλα και εταιρείες. Σε κάποια φάση διέκριναν στα μάτια τους και έναν θαυμασμό για την Ελλάδα. Φερπίν, μας λέγανε και για τους εφοπλιστές που είμαστε μια πάρα πολύ μικρή χώρα και έχουμε, δεν ξέρω, ένα τεράστιο ποσοστό. 20%. Ναι, στο οικοσύστημα αυτό. Τώρα έχουν κάνει οι ίδιοι τις μετρήσεις τους, ειδικεύονται σε ψηφιοποίηση πάρα πολύ παραδοσιακών και τεράστιων industries, όπως το metal industry και όλα αυτά τα scrap πάνε για καράβια, βιομηχανικά υλικά, οικοδομικά υλικά. Έχουν επιτυχημένα cases. Είναι ένα fund το οποίο δεν παρεμβαίνει να κάνει micromanagement. Παρ' όλα αυτά συνεχώς κοιτάει τα data και συνδέει founders μεταξύ τους, προφανώς μη ανταγωνιστικών marketplaces, και δείχνει το success case του ενός των άλλων, και αυτό πραγματικά μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ να δούμε τι θα κάνουμε τα επόμενα 2 χρόνια. Πόσο σημαντικό είναι ελληνικές επιχειρήσεις να φέρνουν ξένους επενδυτές, να τους καταφέρουν να τους πείθουν να έρθουν να επενδύσουν στην Ελλάδα και μετά όλο αυτό το οικοσύστημα που έχουν μαζί τους αυτοί οι ξένοι επενδυτές να πέφτει με τα μούτρα πάνω στη δουλειά για να κάνει την επένδυση να πετύχει. Έτσι. Άρα αυτό κερδίζει και η χώρα μας. Σαφώς. Δεν υφίσταται ο παράγοντας χώρα. Ναι. Όσο υφίστατο στο παρελθόν και σίγουρα πλέον με τους πολύ απλούς τρόπους που είναι το μέγεθος της αγοράς και όλα τα άλλα, δεν υπάρχει αυτό το μάκρο, το reputation risk που υπήρχε. Σωστό. Και να πω και κάτι άλλο. Μου είχαν πει έτσι μια ιστορία ότι κοιτώντας το ελληνικό οικοσύστημα, τους θύμιζε λίγο, εντάξει, το οικοσύστημα του Βερολίνου, γιατί αυτοί ήταν τους πρώτους που ξεκίνησαν στο οικοσύστημα του Βερολίνου το 2007, έτσι, που δεν υπήρχε startup οικοσύστημα. Οπότε και αυτοί θεωρούν ότι σιγά σιγά το ένα θα φέρει το άλλο και θα αναπτυχθεί και εδώ πέρα. Ακόμα είναι βέβαια ανώριμο το οικοσύστημα του σχέση με το. Αμήν, και είμαστε όλοι. Δουλεύουμε όλοι γι' αυτό με πάθος και όρεξη. Για να καταλάβουμε λίγο που βρισκόμαστε σήμερα. Ναι. Η Ισπανία είναι, από ό,τι καταλαβαίνω, η πρώτη αγορά που ανοίγουμε γραφείο και έχουμε ανθρώπους εκεί που ασχολούνται στη Wiki Farmer, οι οποίοι είναι πόσοι περίπου? Στην Ισπανία αυτή τη στιγμή έχουμε 7 ανθρώπους. 7 ανθρώπους από τους 40 που είναι στην Ελλάδα. Άρα είμαστε 40 άτομα, 7 στην Ισπανία.
Περιγράψτε μας λίγο τι είναι σήμερα το Wiki Farmer, πώς λειτουργεί, ποιο είναι το business model του, μεσολαβεί μεταξύ εταιριών και αγροτών, ποια είναι τα νούμερα που βλέπετε. Περιγράψτε μας λίγο τη στιγμή που μιλάμε, πώς είναι το Wiki Farmer. Ναι, αυτή τη στιγμή μέσα από όλο αυτό το ταξίδι και τα τελευταία χρόνια το αλλάξαμε γενικά πολλές φορές το business model. Εκεί που έχει καταλήξει τελικά είναι ότι αυτό που βλέπουμε ότι για να δοθεί αξία στον τελικό πελάτη είναι ότι πρέπει να καλύψουμε τα πάντα από την αναζήτηση του προϊόντος μέχρι την τελική παράδοση. Που σημαίνει ότι το Wiki Farm πλέον είναι μια πλατφόρμα που προσφέρει 360 υπηρεσίες όσον αφορά όχι μόνο το κομμάτι του βρίσκω το προϊόν, διαπραγματεύομαι, συζητάμε τον παραγωγό, κλείνω μια τιμή, αλλά συμμετέχουμε αρκετά και με άλλες εταιρείες βέβαια συνεργαζόμενες στο κομμάτι της μεταφοράς. Συμμετέχουμε στο κομμάτι της χρηματοδότησης των αγροτών και των πελατών, ώστε να έχουν έτσι, μια πίστοση που τους εξυπηρετεί καλύτερα. Συμμετέχουμε στο κομμάτι της ποιότητας, που επίσης είναι πολύ σημαντικό στον αγροτικό τομέα και διασφαλίζει έτσι λίγο και τις δύο πλευρές. Και όσο μεγαλώνουμε προσπαθούμε να το κάνουμε και αυτό έτσι πιο scalable, με πολλές συνεργαζόμενες εταιρείες, και συμμετέχουμε και στο κομμάτι της επίλυσης των διαφορών, γιατί υπάρχει και αυτό το κομμάτι στον αγροτικό τομέα, είναι πολύ σύνηθες. Να φτάνει ένα προϊόν και να διαφωνούν οι δύο πλευρές αν είναι η ποιότητα που περιμένανε. Γιατί για να καταλάβεις, η διαδικασία που γίνεται μέχρι στιγμή στο αγροτικό εμπόριο είναι μέσω WhatsApp ή μέσω Facebook Messenger. Ανταλλάσσουν 5 φωτογραφίες, αυτό είναι το προϊόν, OK, στείλ το μου. Ξέρεις, αυτό κανείς δεν μπορεί να διανοηθεί πώς υπάρχει ακόμα αυτού του είδους το εμπόριο, όμως υπάρχει. Οπότε εμείς μπαίνουμε στη μέση, λύνουμε όλα αυτά τα προβλήματα, φυσικά παίρνοντας μια αμοιβή, η οποία είναι πολύ μικρότερη από αυτή που παίρναν όλοι οι ενδιάμεσοι που υπήρχαν σε αυτήν την αλυσίδα. Αθρηστικά. Προσφέροντας μεγαλύτερη αξία στον αγρότη, γιατί να σημειώσουμε ότι ο αγρότης από όλη αυτή την αλυσίδα παίρνει τη μικρότερη αξία, παρόλο που παράγει το σημαντικότερο κομμάτι, έτσι, το προϊόν. Παραδοσιακά και ειδικά σε κατακριματισμένες αγορές, αυτός που χάνει πρώτος και περισσότερο είναι ο αγρότης. Έχει το μεγαλύτερο ρίσκο, παράγει το πιο σημαντικό κομμάτι της εξίσωσης, παρόλα αυτά αμείβεται λιγότερο. Οπότε διασφαλίζουμε και υψηλότερες αμοιβές για τους αγρότες, αλλά ταυτόχρονα και καλύτερες τιμές για τους αγοραστές, γιατί βγαίνουν κάποια ενδιάμεση από τη μέση. Μπαίνω μέσα στην πλατφόρμα, βάζω τα προϊόντα μου, βάζω τις ποσότητές μου, βάζω τιμές, βάζω κάποιες τιμές και είμαι open μετά να με βρουν οι αγοραστές που είναι μικρομεσαίες ή μεγάλες επιχειρήσεις. Σωστό. Που ψάχνουν να βρουν. Οπότε, πόσοι αγρότες είναι από τη μία πλευρά, με πόσους συνεργάζεστε αυτή τη στιγμή? 18.000 έχουμε. 18.000 αγρότες. Το 80% είναι από Ελλάδα, Ιταλία και Ισπανία. Και μετά είναι ένα 20% διάσπαρτο από τις χώρες Βορειάς Αφρικής, Μαρόκο κτλ. Οι οποίες παράγουν συνήθως τα ίδια προϊόντα. Σε 3-4 bullets, ποιο είναι το βασικό value proposition, ποια είναι η αξία που δημιουργείται προς τους αγρότες? Θα το έλεγα εγώ με μία φράση, ότι είμαστε σαν ο εμπορικός τους διευθυντής. Έτσι, δηλαδή, ναι, τους βοηθάμε, δεν χρειάζεται να ασχοληθούν καν με τη μεταφορά και με τα κόστη μεταφοράς. Τους δίνουμε στην ουσία τα λεφτά πολύ γρηγορότερα από ό,τι θα τα παίρνανε αν συνεργαζόντουσαν με κάποιους άλλους χονδρέμπορους και σε καλύτερες τιμές. Οπότε τους ανοίγουμε έτσι μεγαλύτερες επιλογές όσον αφορά το πελατολόγιο τους. Έτσι, ξεφεύγουν από το λίγο ψώνι που ανέφερε και ο Πέτρος προηγουμένως. Τους βγάζουμε στις αγορές του εξωτερικού. Έτσι, αν είναι στην Ισπανία και πουλούσαν μόνο στην Ισπανία, τους δίνουμε την επιλογή να πουλάνε και στη Γερμανία ή να πουλήσουν και στη Μέση Ανατολή. Το ίδιο και τους Έλληνες αγρότες. Πολλοί Έλληνες αγρότες, τώρα που υπάρχει έτσι και λίγο μια δυσκολία με το ελαιόλαδο ή με τα πορτοκάλια κατά καιρούς, μπορούν και πουλάνε το προϊόν τους στην Ιταλία και στην Ισπανία. Οι αγρότες που είναι αυτή τη στιγμή στην πλατφόρμα σας, πόσο % της παραγωγής τους διαθέτουν σε εσάς, πόσο ισχυρή είναι η σχέση που έχετε αυτή τη στιγμή με τους αγρότες αυτούς? Και τι βλέπετε? Υπάρχουν κάποιοι που είναι το 100% πραγματικά. Κυμαίνεται έως το 10-15%. Μια ερώτηση που βγαίνει αυθόρμητα: Έλληνες αγρότες versus Ευρωπαίοι αγρότες. Πού βρισκόμαστε, ποια είναι τα συν και τα πλην, πού είμαστε καλύτεροι, πού είμαστε χειρότεροι, σε mentality, σε όλα? Θα διαψεύσουμε το μύθο ότι οι Ευρωπαίοι αγρότες είναι 200 χρόνια μπροστά. Σίγουρα οι οικονομίες κλίμακος τους βοηθάνε. Πολύ, δηλαδή, ναι. Ο μέσος κλήρος, δηλαδή πόση έκταση έχει το χωράφι σου, είναι 10 φορές περισσότερο στην Ισπανία, και αυτό εννοείται ότι βοηθάει πολύ περισσότερο. Όμως σε θέματα επιχειρηματικότητα, σε θέματα αντίληψης αγοράς κτλ., δεν θα έλεγα ότι οι Έλληνες αγρότες
υπολείπονται. Και καταλαβαίνει κανείς λίγο ένα κομμάτι που φαντάζομαι ότι είναι μέσα στα σχέδιά σας. Είμαστε λοιπόν σε πολλές χώρες, μιλάμε με πάρα πολλούς αγρότες, μιλάμε με πολλές εταιρείες. Και θέλω να μας πείτε λίγο την εξέλιξη του προϊόντος και του value proposition. Ποιο είναι το μέλλον? Εντάξει, το μέλλον καταρχάς είναι σιγά σιγά η απόλυτη ψηφιοποίηση όλες τις διαδικασίες που περιγράψαμε, από την αναζήτηση μέχρι την επίλυση διαφορών. Γιατί κακά τα ψέματα, πολλά από αυτά τα κάνουμε ήδη, αλλά δεν τα έχουμε ψηφιοποιήσει να μπορεί να υπάρχει μια έτσι ενιαία εμπειρία του αγοραστή που θα έρθει βέβαια στους επόμενους γύρους του Wikifarmer. Φυσικά μας ενδιαφέρει να αναπτυχθούμε και σε άλλες αγορές και στο κομμάτι το παραγωγικό, γιατί υπάρχουν και άλλες αγορές με τα ίδια προβλήματα και μπορούν να παράγουν στο αντίθετο ημισφαίριο το χειμώνα προϊόντα που παράγει ας πούμε, η Ελλάδα το καλοκαίρι ή η Μεσόγειος το καλοκαίρι. Αλλά και σαφώς θέλουμε να αναπτυχθούμε και πολύ περισσότερο στο κομμάτι των αγοραστών σε ακόμη περισσότερες αγορές και να διεισδύσουμε περισσότερο. Να αποτελέσουμε δηλαδή ένα μεγαλύτερο παίκτη συγκριτικά με τους παλιούς παραδοσιακούς παίκτες. Αυτό είναι το. Και φυσικά υπάρχουν και στο μυαλό μας κάποια προϊόντα τα οποία επειδή πλατφόρμα είμαστε τεχνολογίας και μαζεύουμε πολλά δεδομένα, σιγά σιγά θα λανσάρουμε και ένα προϊόν το οποίο θα μπορέσει να καλύψει αυτό το πρόβλημα που είναι μεγάλο πάλι στον αγροτικό τομέα. Δεν υπάρχει ενιαία πηγή πληροφόρησης. Τι τιμή είναι αυτή τη στιγμή πωλείται το χ προϊόν, τι τιμή το ψ, σε ποια αγορά. Υπάρχουν πάρα πολλές, αντίστοιχα με το πρόβλημα που υπήρχε με τη βιβλιοθήκη μας. Υπάρχουν πάρα πολλές ανεξάρτητες πηγές πληροφόρησης σε πολύ διαφορετικές γλώσσες. Και δεν υπάρχει κάτι νέο το οποίο δυσκολεύει και τους αγοραστές και τους πολίτες. Οπότε σιγά σιγά θα μπούμε και σε αυτό το κομμάτι, γιατί όπως όλα τα marketplaces μαζεύουμε πάρα πολλά δεδομένα τα οποία μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε συνέχεια για. Άρα να βοηθήσετε τους αγρότες να τιμολογήσουν καλύτερα. Φυσικά. Ίσως να πλανάρουν και καλύτερα φαντάζομαι. Να προβλέψουν ίσως. Να προβλέψουν, να φτιάξουν ρίσκο, να χρηματοδοτηθούν, να φέρετε καινούργια εργαλεία ή προϊόντα που υπάρχουν στο εξωτερικό και βοηθάνε τους αγρότες να μπουν και σε άλλες αγορές. Όλα αυτά φαντάζομαι ότι είναι. Ναι, και σιγά σιγά όσο εξελισσόμαστε, εντάξει, εμείς δεν είμαστε κάποια εταιρεία deep tech. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν τώρα πλέον όλες τις τεχνολογίες να μπορέσεις να το κάνεις αυτό. Δηλαδή, όλο το AI που συζητάμε τώρα, εγώ το βλέπω λίγο σαν το ηλεκτρικό ρεύμα που μπορεί να πάρει τεχνολογίες άλλων, να τις βάλει στην πλατφόρμα και σιγά σιγά να κάνεις την πλατφόρμα καλύτερη και να μπορείς να κάνεις ας πούμε, και προβλέψεις τιμών σιγά σιγά. Μόνο τόσα δεδομένα ιστορικά που υπάρχουν. 100%. Ναι, οπότε. Από την άλλη πλευρά, οι εταιρείες που αγοράζουν κυρίως ποιες είναι? Είναι μεγάλες πολυεθνικές, είναι πιο μικρομεσαίες που ενδεχομένως δεν έχουν τα δικά τους μέσα να βρουν artisanal farmers που έχουν έτσι αυτό το ποιοτικό, δύσκολο να το βρεις προϊόν? Είναι δύο κατηγοριών. Η πρώτη είναι μεγάλοι importers εισαγωγής σε χώρες Μέσης Ανατολής, της Ευρώπης, της Αμερικής. Και η δεύτερη πολύ καλή για μας κατηγορία είναι food production units, δηλαδή εργοστάσια που αγοράζουν αγροτικά προϊόντα σαν πρώτη ύλη για να φτιάξουν κάτι άλλο, που και εκεί παρέχουμε ένα πάρα πολύ καλό service, διότι έχουμε δει ότι υπάρχουν στην Ευρώπη περίπου 300.000 παραγωγικές μονάδες όλων των βαθμίδων, από 2-3 άτομα που παράγουν γκοφρέτες μέχρι τη Μοντελές και την Εστλέ. Αν εξαιρέσει κανείς τα άκρα, είναι ένα αρκετά μεγάλο σέρβις που παρέχουμε, διότι συνήθως ένας υπεύθυνος αγοραστής που είναι σε μια εταιρεία είναι επιφορτισμένος να βρει πάρα πολλά προϊόντα, δεν γνωρίζει για κάθε προϊόν τα dynamics του production και distribution, συγγνώμη για τα αγγλικά. Παραγωγής και διάθεσης. Παραγωγής και του είναι πάρα πολύ δύσκολο να ψάξει και να βρει και να πάει απευθείας στην πηγή, με αποτέλεσμα η πλατφόρμα να παρέχει ένα πάρα πολύ καλό service. Θα παίξουμε ένα μικρό παιχνιδάκι, το οποίο είναι το εξής. Θα διαλέξετε μία κάρτα ο ένας, μία κάρτα ο άλλος. Θα βγουν λέξεις οι οποίες είναι στα ελληνικά και στα αγγλικά και θέλουμε να μας δώσετε ο καθένας τον ορισμό από αυτό που καταλαβαίνει, και ελπίζω να είναι και μια ωραία πάσα να κάνουμε ίσως και μια συζήτηση λίγο περισσότερο για την κουλτούρα, για το εσείς σαν ηγέτες, ομάδα. Ηγεσία. Τι είναι για σένα ηγεσία? Πρώτα απ' όλα να μπορέσεις να δεις, να οραματιστείς ένα καινούριο δρόμο, να τον φτιάξεις και να είσαι ο πρώτος που θα πορευτεί. Πώς έχεις ζήσει όλη αυτή την εξέλιξή σου μέσα στην πρωτοπορία? Οπωσδήποτε αυτό το οποίο έχουμε ζήσει τα τελευταία 5 χρόνια, δηλαδή από εκεί που ήμασταν μόνοι μας, ξαφνικά έχουμε μια εταιρεία η οποία έχει 40 άτομα με ένα αρκετά υψηλό επιστημονικό προφίλ. Είναι ένας επιταχυντής προσωπικότητας
και αναπτύσσεις τις δεξιότητές σου σε τρομακτικό βαθμό και γνωρίζεις τον εαυτό σου καλύτερα και γίνεσαι και ο ίδιος καλύτερος. Τι άλλο να πω γι' αυτό, είναι ανεπανάληπτο. Ναι, εμένα θα πω την ελληνική αντοχή, ανθεκτικότητα, θέληση. Τα βασικά συστατικά του να μπορεί να πετύχει κάποιος ένα startup. Γιατί οι δυσκολίες είναι τόσο πολλές, τα ups and downs, τα πάνω κάτω είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, μία είσαι πολύ χαρούμενος, μπορεί την επόμενη ώρα να είσαι τρομερά αγχωμένος και στεναχωρημένος. Και όλο αυτό χρειάζεται πραγματικά ανθεκτικότητα. Οπότε, αν δεν είχαμε αυτό, πιστεύω ότι δεν θα είχαμε φτάσει έστω ως εδώ. Έτσι. Σαφώς χρειάζεται ακόμη περισσότερη ανθεκτικότητα. Πού βρίσκεις δύναμη εσύ όταν είναι challenged η αντοχή σου? Καταρχάς, σε μένα ήρθε από το γεγονός ότι εντάξει, το έχω ξαναπεράσει μικρός, αλλά το βασικότερο ήταν ότι κάπως ένιωσα ότι αυτή η ιδέα είναι αυτή που, ας πούμε, είναι η ιδέα αυτό. Οπότε από εκεί πέρα λέω: OK, θα τα ρισκάρω όλα. Γιατί υπήρχε και μια περίοδος έτσι, πιο δύσκολη που ίσως χρειαζόταν να βάλω και τις αποταμιεύσεις μου από την Google στην εταιρεία. Δεν θα την άφηνα ποτέ, ας πούμε, να μην πετύχει. Οπότε αυτό είναι θέληση και πρέπει να κάνεις πολλές θυσίες γιατί δεν γίνονται τα πράγματα αυτόματα. Εντάξει, υπάρχουν και εταιρείες που ξαφνικά από την πρώτη μέρα μπορεί να είναι επιτυχημένες και να έχουν τρομερά margins. Ναι. Εδώ πέρα είναι δύσκολο γιατί προσπαθούμε να ψηφιοποιήσουμε μια πολύ παλιά, όχι βιομηχανία, παλιό κομμάτι της οικονομίας που θέλει πολλή θέληση. Και νομίζω ότι έρχεται από εκεί το μαξιλαράκι μου να σου πω ποιο ήταν και τι με κάνει να νιώθω ασφάλεια. Λέω ότι OK, αυτή η εμπειρία πραγματικά σου χτίζει τέτοια skills που δεν έχεις. Όπως είπε και ο Πέτρος, είναι επιταχυτής προσωπικότητας και νομίζω και μαθαίνεις τόσα νέα πράγματα. Δηλαδή, σαφώς, αν το συγκρίνω με την πρώτερη εμπειρία μου, έχω μάθει πολύ περισσότερα πράγματα. Οπότε ήξερα ότι ό,τι και να γίνει, μετά δεν θα μου κάνει κακό. Θα ήθελα να μας πείτε πώς βλέπετε το ελληνικό οικοσύστημα να έχει εξελιχθεί. Είστε κύριο μέρος του, συμμετέχετε σε όλη αυτή την ανάπτυξη που δημιουργείται και συντελείται αυτά τα χρόνια στο ελληνικό οικοσύστημα καινοτομίας σε ένα ευρύ φάσμα. Μιλήστε μας και λίγο για τον αγροτικό τομέα. Είχαμε και την Augmenta που έκανε ένα πολύ μεγάλο success story πριν από κάποιους μήνες και νομίζω ότι υπάρχει ένα momentum εδώ, μια κινητικότητα που έχει ενδιαφέρον. Μιλήστε μας λιγάκι για το πού βλέπετε την Ελλάδα να πηγαίνει, πού θέλετε να τη δείτε, τι ευκαιρίες βλέπετε. Σαν οικοσύστημα, εντάξει, νομίζω ότι όλοι παραδέχονται ότι τα τελευταία 5 χρόνια έχει καλυφθεί μια τεράστια απόσταση που δεν είχε καλυφθεί τα προηγούμενα. Είμαστε σε κάτι, success story και πώς μπορούμε να γίνουμε. Παράγουμε εξαιρετικά προϊόντα, αυτό είναι παγκοσμίως γνωστό, τα οποία δεν μπορούμε τόσο πολύ να τα κάνουμε branded, όπως τα κάνουν οι Ιταλοί, που μαζεύουν προϊόντα από παντού και τα βαφτίζουν ιταλικά και πραγματικά εξάγουν στα πέρατα του κόσμου. Θεωρώ όμως ότι και αυτό σιγά σιγά θα αλλάξει. Στην αγροτική παραγωγή δεν μπορούμε να συναγωνιστούμε κανέναν όσον αφορά το κόστος, άρα εγώ δεν πιστεύω με τίποτα σε commodities όπως καλαμπόκι, σιτάρι κτλ. Σε προϊόντα εκλεκτά και υψηλής προσθέμενης αξίας όπως βιολογικά, εννοείται. Αν σε αυτό προσθέσει κάποιος και τις νέες τεχνολογίες, πιστεύω ότι έχουμε πάρα πολύ λαμπρό μέλλον. Και εγώ πιστεύω πως έχει αναπτυχθεί αρκετά για τα δεδομένα και της χώρας. Γιατί θα έλεγα ότι ένα μεγάλο μειονέκτημα είναι ότι είναι πολύ δύσκολο να κάνεις κάποιος ένα startup που θα απευθύνεται μόνο στην εγχώρια αγορά. Έτσι. Αυτό είναι μειονέκτημα έναντι των Γερμανών και των Γάλλων που κάνουν ένα startup και είναι αξίας 3 δισεκατομμυρίων μόνο επειδή απευθύνονται στη γαλλική αγορά. Αυτό, ας πούμε, συγγνώμη σε διακόπτω, το βλέπουμε κάποιες φορές σε κάποια συμπόσια που μας φωνάζει η Point9, που είναι κάποιος στη Γερμανία, έχει μια ιδέα και την επόμενη μέρα την τεστάρει στη Lufthansa, ας πούμε. Έχει μια ιδέα για μια ταξιδιωτική εφαρμογή και την επόμενη μέρα έχει τη δυνατότητα να την τεστάρει στη Lufthansa. Που κάτι τέτοιο στην Ελλάδα θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Κάποιες χώρες της Κεντρικής Ευρώπης έχουν πλεονέκτημα. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι και η Ελλάδα αρχίζει όλο αυτό το... Είναι και θέμα λίγο κουλτούρα. Δηλαδή, πρόσβαση στη Lufthansa είναι ένα πράγμα. Δεν έχουμε εμείς Lufthansa, αλλά έχουμε εταιρείες ελληνικές. Έχουμε GN και έχουμε και πολλές ακόμα. Και μάλιστα περισσότερες από αυτές είναι και κάπου στο διοικητικό μας συμβούλιο ή σε κάποιο τρόπο συνδεδεμένες με την Endeavor. Και αυτό είναι εδώ η αξία του οργανισμού. Αλλά
Είχαμε ας πούμε, μια συζήτηση σε αυτή τη σεζόν με παιδιά που φτιάχνουν τεχνολογίες στο Maritime, στο χώρο της ναυτιλίας, που εκεί έχουμε τις Lufthansa εδώ. Και αναρωτιέμαι και από τις δικές σας, από το δικό σας χώρο, λείπει κάτι από την κουλτούρα της εδραιωμένης επιχειρηματικότητας, της μεγάλης ελληνικής επιχειρηματικότητας, τον τρόπο με τον οποίο συνδέεται με την τεχνολογία, ώστε να δίνει την ευκαιρία να φτιάξουν πιλότους, να κάνουν πειράματα, να τρέξουν κάτι μέσα στα δικά τους πλαίσια πριν φύγουν να πουλήσουν τα προϊόντα. Δηλαδή, αναπτύσσουμε προϊόν τεχνολογίας το οποίο έχει βρει market fit στην Ελλάδα πριν πάμε έξω να το τεστάρουμε. Έχουμε μια τέτοια κουλτούρα. Καλή ερώτηση. Θα έλεγα πως όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Ίσως έχει να κάνει και με το ότι είναι πολύ παραδοσιακή η υπόλοιπη βιομηχανία. Είναι αρκετά παραδοσιακή στην Ελλάδα, έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, μου έχει κάνει εντύπωση ότι δεν ξέρω αν μπορεί να μου διαφεύγει κάποιο παράδειγμα, αλλά ας πούμε, στον τουρισμό θα πρέπει να έχουμε πολύ περισσότερα startups τεχνολογίες. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, πάλι όντας και στην Ισπανία υπάρχουν πολλά ισπανικές νεοφυείς επιχειρήσεις, οι οποίες είναι συνδεδεμένες με τον τουρισμό, γιατί είναι μεγάλο κομμάτι της οικονομίας, είναι με την τεχνολογία, οπότε έχουν μεγαλώσει πολύ. Αυτό μου έχει κάνει εντύπωση. Ξέρω ότι εδώ είμαστε λίγο πιο πολύ εξυγχρονίζουμε ένα παραδοσιακό τομέα που είναι διαφορετικό και εδώ ίσως οι Έλληνες το καταλαβαίνουμε πολύ γρήγορα και το υποστηρίζουμε. Εδώ που έχουμε πολλά τέτοιες success stories. Σας είναι εύκολο να πουλάτε σε ελληνικές εταιρείες ή είναι πιο εύκολο να πουλάτε σε ξένες εταιρείες? Είναι open ελληνικές εταιρείες να καταλάβουν την αξία που φέρνετε και να το χτίσουν και να σας δώσουν? Είναι. Στο δικό μας κομμάτι, ναι. Θα το περίμενα. Ναι. Θα το περίμενα. Αλλά εντάξει, του συγκρίνουμε με κάποιους εξίσου παραδοσιακούς στο εξωτερικό. Ναι. Είναι. Το τελευταίο section της συζήτησης που είναι γρήγορες ερωτήσεις. Ηλία, βιβλίο ή podcast? Βιβλίο. Ωραία. Εσύ, Πέτρο? Βιβλίο. Πρωινός ή βραδινός τύπος? Βραδινός. Πέτρο? Πολύ πρωινός και τσακωνόμαστε συνέχεια. Ηλία, καφέ ή τσάι? Καφέ. Πέτρο? Καφέ επί 9 κούπες τη μέρα. Οκ. Προς στιγμή νόμιζα ότι βρήκαμε τον πρώτο που θα πει τσάι. Όχι. Δεν έχει υπάρξει άνθρωπος προς το παρόν. Με ποια τεχνολογία δεν μπορείς να ζήσεις, Ηλία? Εντάξει, αναγκαστικά τώρα με το κινητό. Με το κινητό. Άμα σταματήσω να δουλεύω, σίγουρα θα το πετάξω. Πέτρο, με ποια τεχνολογία? Με το ίντερνετ, εντάξει. Με το ίντερνετ. Παρεμφερές. Μια χαρά. Κρατάμε την ερώτηση. Ηλία, ποια είναι η αγαπημένη σου πόλη για επαγγελματικά ταξίδια? Για επαγγελματικά ταξίδια. Ναι. Δεν το διαχωρίζω. Η αγαπημένη μου πόλη είναι το Παρίσι. Μου αρέσει πάρα πολύ η Γαλλία. Επειδή είχα πάει και Εράσμους. Οπότε. Σωστά. Είτε επαγγελματικά είτε για προσωπικά μου αρέσει το Παρίσι πάρα πολύ. Πέτρο? Εμένα έγινε η Σεβίλη. Τρομακτικά όμορφη πόλη. Και γύρω-γύρω έχει απίστευτη παραγωγή αγροτική. Μυρίζουμε relocation. Μπορεί. Χριστέ μου, σε χάσουμε. Ηλία, ένα βιβλίο που σου έχει μείνει, σου έχει αλλάξει τη ζωή, έχει κάποιο impact πάνω σου? Καλή ερώτηση, τώρα πρέπει να σκεφτώ. Πέτρο? Λέγεται Radical Candor. Οκ. Είναι για το πώς να συνεργάζεσαι με ανθρώπους και να ξεδιπλώνεις το ταλέντο τους και το ταλέντο σου. Ποια είναι η καλύτερη συμβουλή που έχεις λάβει? Μην τα παράτας ποτέ. Αυτό κάπως, δηλαδή ότι όλα θα βρουν τον δρόμο τους κάπως. Να συνεργάζεσαι. Δηλαδή, επειδή γνωρίσαμε πρόσφατα και τον κύριο Θοδωρόπουλο, με άγγιξε που είπε ότι η μόνη συμβουλή που δεν ακολούθησε τον πατέρα του ήταν ότι πρέπει να κάνει όλες τις επιχειρήσεις μόνος του για να είναι ο κυρίαρχος. Σε ένα τόσο απαιτητικό επαγγελματικό περιβάλλον, μια επιχείρηση θέλει μια πολύ μεγάλη ομάδα από δεξιότητες που αποκλείεται ένας άνθρωπος. Άρα να συνεργάζεσαι οπωσδήποτε. Να βρεις έναν άνθρωπο που εμπιστεύεσαι, δεν λέω απαραίτητα να είναι φίλος από τον νηπιαγωγείο, αλλά να συνεργάζεσαι. Είναι σημαντικό πάντως. Ο co-founder νομίζω ότι. Ακριβώς. Δεν έχουμε data. Πρέπει να σκεφτώ αν έχουμε data και ίσως να τα βάλουμε μετά στο podcast στην πλατφόρμα. Αλλά αν έπρεπε να μαντέψω, θα έλεγα ότι τα startups με co-founders σίγουρα πρέπει να έχουν τάσεις μεγαλύτερης επιτυχίας. Νομίζω υπάρχουν διάφορες έρευνες. Ναι. Και είναι λογικό, γιατί πέρα ότι μοιράζεις όλη την πίεση και τα προβλήματα, χρειάζεται πολύ διαφορετικά skills που δεν μπορεί να τα έχει ένας άνθρωπος. Θες δύο, οπότε, ή και τρεις ίσως κάποιες φορές. Ναι, φυσικά. Καταλαβαίνω και την αξία που έχει και στην υποστήριξη ο ένας του άλλου. Δηλαδή το να έχεις co-founder, να μπορείς σε εαυτό σου να βρήσεις, να βγάλεις τα νεύρα σου, να πεις κάτι χωρίς να νιώθεις ότι υπάρχει κάποιο είδους downside σε αυτό. Πέτρο, αν δεν ασχολιώσουν με την τωρινή σου επαγγελματική δραστηριότητα, με τι θα ασχολιώσουν, αν δεν έκανες τη Wikifarmer? Οπωσδήποτε θα έκανα κάτι το οποίο να χρησιμοποιεί την τεχνολογία
για να βοηθάει την αγροτική παραγωγή. Από το οτιδήποτε. Από το να έχεις ένα χωράφι και μέσω τεχνητής νοημοσύνης και τι infrastructure υπάρχει γύρω να σου λέει τι μπορείς να καλλιεργήσεις. Υπάρχουν τόσα κομμάτια της αγροτικής παραγωγής που ακόμα πάμε με διαίσθηση που θα μπορούσαν να γίνουν πολύ καλύτερα. Άρα σίγουρα θα έκανα κάποια πλατφόρμα πάλι στον αγροτικό τομέα. Το Wiki Farmer δηλαδή. Έκανες ένα... απέφυγε στην ερώτηση. Φανταστικά. Ηλία. Δεν το έχω σκεφτεί ιδιαίτερα. Νομίζω ίσως έκανα κάτι που θα έχει να κάνει με τα παιδιά. Έχω σκεφτεί δηλαδή ένα app για παιδιά πολύ συγκεκριμένο κάποια στιγμή. Μια ερώτηση που είναι ίσως η ερώτηση που κάνουμε συνέχεια από το πρώτο επεισόδιο και είναι και αγαπημένη μας. Τι πιστεύετε ότι κάνει ένα επιχειρηματία outlier, ιδιαίτερα πετυχημένο? Το βάζει στους πολύ λίγους στις ιστορίες επιτυχίας. Εγώ θα επιμείνω στη λέξη που μου είχε στην κάρτα εδώ, ότι ένα κομμάτι είναι σίγουρα η θέληση, η ανθεκτικότητα, όπως το είπες, αντοχή ανθεκτικότητας. Αυτό είναι ένα. Δεύτερο είναι η ευελιξία. Δηλαδή πρέπει να είσαι ευέλικτος, να μπορείς να αλλάζεις και εσύ ο ίδιος, αλλά και να μπορείς να προσαρμόζεσαι στις καταστάσεις. Και τρίτο είναι σίγουρα και το τι σε κινητοποιεί από πίσω και πόσο θες να πετύχεις, αυτό θα έλεγα. Αυτά τα τρία πράγματα. Όλα ξεκινάνε από τη φιλοδοξία. Πρέπει κανείς με την καλή έννοια να είναι υπέρμετρα φιλόδοξος, δηλαδή να έχει μια παγκόσμια ματιά πάντα για αυτό το οποίο πάει να κάνει. Άπαξ και υπάρχει αυτό το συστατικό, έχει πάρα πολύ μεγάλες πιθανότητες κάποιος εργατικός άνθρωπος να γίνει outlier. Ηλία, Πέτρο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ένα ακόμα επεισόδιο των Outliers. Το Outliers Podcast είναι μια πρωτοβουλία της Endeavor Greece. Μπορείτε να μας βρείτε και να γραφτείτε στα κανάλια μας σε YouTube, Spotify και Apple Podcast. Ανακαλύψτε περισσότερες ιστορίες στο outliers.gr.